Λοιπόν, επιστρέψαμε, εδώ είμαστε και έχουμε μαζί μας ήδη την κυρία Ευαγγελία Ευσταθίου. Η κυρία Ευαγγελία Ευσταθίου είναι συγγραφέας και δεν είναι συγγραφέας ενός 2 βιβλίων. Έχετε γράψει, κυρία Ευσταθίου, 10 βιβλία. 10. Λοιπόν, συγχαρητήρια καταρχήν να πω, γιατί εντάξει, όπως και να το κάνουμε, 10 βιβλία είναι πολύ έργο, μπόλικο έργο. Είναι κάτι που αγαπώ, οπότε για μένα φαντάζει εύκολο, ενώ η δική σας δουλειά, ας πούμε, μου φαντάζει πολύ δύσκολη. Έτσι πάνε αυτά. Να ρωτήσω κάτι, σε πόσα χρόνια τα γράψατε και τα 10? Ξεκίνησα να γράφω από 12 χρονών, αλλά κανένα από αυτά βεβαίως δεν έχει βγει στη δημοσιότητα. Το πρώτο μου βιβλίο εκδόθηκε από τις εκδόσεις Λιβάνι το 2001. Ναι. Άρα αυτό δεν είναι το 10ο εκδιδόμενο. Είναι το 10ο εκδιδόμενο βιβλίο. Αλλά γενικά έχει γράψει περισσότερα. Είναι το 10ο βιβλίο που έχει εκδοθεί. Λοιπόν, και είναι το καινούριο βιβλίο αυτό. Λοιπόν, πριν χαθεί η νύχτα, διότι δεν το ανέφερα, ζητώ συγγνώμη. Πριν χαθεί η νύχτα, λοιπόν, το βιβλίο, το καινούριο της κυρίας Ευαγγελίας Ευσταθίου, για το οποίο και θα μιλήσουμε κυρίως σήμερα, το οποίο θα μας παρουσιάσει. Είναι ένα βιβλίο, κυρία Ευσταθίου, το οποίο έτσι έχει μέσα μυστήριο, είναι και αισθηματικό. Για πείτε μας λίγο. Το βιβλίο αυτό βασίζεται σε 2 άξονες, τον αστυνομικό και τον αισθηματικό. Ήθελα πάρα πολύ εδώ και χρόνια να γράψω ένα βιβλίο αμιγώς αστυνομικό, αλλά όσοι με ξέρουν και διαβάζουν τα μυθιστορήματά μου, γνωρίζουν πολύ καλά ότι δεν μπορώ να ξεφύγω και από το αισθηματικό. Γιατί θεωρώ ότι ο έρωτας είναι το πιο δυνατό συναίσθημα, το οποίο σου δίνει πηγή έμπνευσης, σου δίνει πηγή για να γράφεις και να μπορείς να φτιάχνεις τις ιστορίες σου. Πόσο δύσκολο ήταν να γράψετε ένα βιβλίο που να περιέχουν και τα 2, και αστυνομικό και συναισθηματικό να είναι? Κοίταξε, αν αυτό ήταν, να το παντρέψετε, ας πούμε. Αν αυτό ήταν το πρώτο μου βιβλίο, πιθανόν να δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Νομίζω όμως ότι φορά με τη φορά η εμπειρία μεγαλώνει και έτσι χρειάστηκα να περάσουν 9 ολοκληρωμένα μυθιστορήματα για να το τολμήσω. Βέβαια, θέλω να πω ότι έχω κάνει ξανά την απόπειρα με το Γυάλινο Ρόδο, το οποίο ήταν και αυτό αστυνομικό αισθηματικό, αλλά ο κυριότερος άξονας ήταν ο αισθηματικός. Το πρώτο σας βιβλίο, ποιο είναι και ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που σας βοήθησε, που σας όθησε προς το να το βγάλουμε προς τα έξω? Όσοι διάβαζαν και με έβλεπαν μάλλον να γράφω αριμανίως, μου έλεγαν για ποιο λόγο, ας πούμε, δεν κάνω μία προσπάθεια να στείλω ένα κομμάτι σε κάποιον εκδοτικό. Κυρίως η οικογένειά μου, οι προσωπικοί μου φίλοι, βλέποντας αυτά που έγραφα, μου λένε δεν χάνεις τίποτα, στείλε, και αυτό συνέβη. Έστειλα λοιπόν ένα πραγματικά κακέκτυπο σε φωτοτυπία και ο εκδοτικός μου οίκος το διάβασε και σε 2 μέρες μου απάντησαν θετικά. Μάλιστα. Και έτσι ξεκίνησε μια σειρά βιβλίων, μυθιστορημάτων. Μάλιστα. Τι σας κάνει να γράφετε, ή είναι κάτι το οποίο σας αρέσει απλά από πάρα πολύ μικρή? Είναι κατά βάση εσωτερική ανάγκη. Δεν ξέρω πώς ακριβώς μου δημιουργήθηκε αυτή η ανάγκη. Υποθέτω πως διαβάζοντας από πολύ μικρή παραμύθια και ιστορίες, κάτι μου έφταιγε στην πλοκή και έλεγα θα μπορούσα να το κάνω κάπως αλλιώς. Γιατί να γίνει αυτό σε αυτό το σημείο? Πειραματίστηκα λοιπόν μια δική μου ιστορία, ένα διήγημα το οποίο αργότερα μεγάλωσε, και στην πορεία συνειδητοποίησα ότι ήθελα να εμπλουτίσω περισσότερο τις ιστορίες μου. Και έτσι έγιναν μεγάλα μυθιστορήματα. Να πούμε ότι στο 219-47.000 μπορείτε να τηλεφωνείτε και να κερδίσετε 4 βιβλία από την κυρία Ευσταθίου. 4 συγκεκριμένα βιβλία. Το Πριν χαθεί η νύχτα, το τελευταίο βιβλίο της κυρίας Ευσταθίου. Τηλεφωνείτε λοιπόν στο 219-47.000 και οι 4 πρώτοι θα κερδίσετε από ένα βιβλίο. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Ευσταθίου αλλά και τον εκδοτικό οίκο Λιβάνι που μας κάνει αυτή την προσφορά. 219-47.000 για το βιβλίο της κυρίας Ευσταθίου, Πριν χαθεί η νύχτα. Θέλετε να πούμε λίγα ακόμα πράγματα για την υπόθεση του βιβλίου, κυρία Ευσταθίου? Πέρα λοιπόν από το οπισθόφυλλο, να πούμε ότι οι 2 κεντρικοί ήρωες, η Έμιλη και ο Μάνος, έχουν βιώσει ένα πολύ τραγικό παρελθόν. Κυρίως ο πρωταγωνιστής, ο ήρωας, εξαιτίας μιας δικής του λανθασμένης απόφασης σε μια έφοδο της αστυνομίας στον τόπο του εγκλήματος, οδηγεί την πρωταγωνίστρια σε μια κατάσταση πολύ άσχημη, ψυχολογική, διότι τραυματίζεται πάρα πολύ άσχημα ο αδερφός της, πέρα από τα υπόλοιπα τραγικά γεγονότα δηλαδή που συμβαίνουν στο βιβλίο. 14 χρόνια μετά
Ο δολοφόνος εκείνης της ημέρας επιστρέφει ακόμη πιο παρανοϊκός, ακόμη πιο σκοτεινός και υποχθόνιος για να συνεχίσει το έργο του. Και ο δικός μας ήρωας, ο οποίος έχει περάσει πλέον από τη φυλακή και έχει τα δικά του τραυματικά βιώματα, καλείται να λύσει το μυστήριο, να μπορέσει να φτάσει στα ίχνη αυτού του παρανοϊκού δολοφόνου, να βρει τα κινητρά του και να εμποδίσει μια σειρά πραγματικά αποτρόπαιων εγκλημάτων. Μάλιστα. Άρα είναι κατά βάση αστυνομικό το μυθιστόρημα. Έχει πολύ μεγάλο πυρήνα. Όπου μέσα σε αυτό όμως μας είπατε ότι υπάρχει μέσα και το αίσθημα, η αγάπη. Και... Ναι, γιατί οι δύο κεντρικοί ήρωες αναγκάζονται να συνεργαστούν, να συμμαχήσουν στην ουσία ενάντια του δολοφόνου και κατά την τριβή τους. Κάπως έτσι. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι για το εξώφυλλο. Ναι, αυτό θέλω να ρωτήσω και εγώ. Είναι δικό σας? Το εξώφυλλο δεν είναι δικό μου. Όλα τα εξώφυλλα τα φτιάχνει το παραγωγικό τμήμα του εκδοτικού οίκου Λιβάνη. Ωστόσο, θα έλεγα ότι ήθελα φέτος, επειδή η πλοκή είναι πιο σκοτεινή και πιο αστυνομική, το εξώφυλλο να μην αποπνέει καθαρά το αισθηματικό στοιχείο ή το ρομαντισμό. Και ζήτησα στην αρχή ένα τοίχο με ρογμές, γιατί κάπως αλλιώς ήταν ο τίτλος, και στην πορεία ζήτησα. Παρακάλεσα αν μπορεί να μπει ένα μάτι. Η κυρία Λιβάνη μου έστειλε αμέσως αυτό, το οποίο δεν το σχολίασα. Λέω ναι, αυτό θέλω να μπει, με αυτή τη γραμματοσυρά, και έχετε αυτό το βιβλίο που κρατάτε στα χέρια σας, το εξώφυλλο. Έχοντας γράψει τόσα βιβλία, τι είναι πιο δύσκολο να γράψετε, θεωρείτε? Σε τι είδος εννοείτε? Ναι. Τι είδος? Το αστυνομικό θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο είδος. Χρειάζεται πολύ μεγάλη τέχνη. Από τις πρώτες κριτικές που έχω λάβει δείχνει ότι έχω κάτι καταφέρει στον τομέα αυτό, αλλά θεωρώ ότι ακόμη είναι στα πολύ πρώτα μου βήματα σε αυτό το είδος. Γιατί θα πρέπει να χτίσεις βήμα-βήμα την ιστορία, να μην αποκαλύψεις από την αρχή πρόσωπα και γεγονότα και στην πορεία να δίνει στον αναγνώστη αυτό που λέμε μια μικρή οσμή για να μπορέσει να φτάσει στο τέλος. Καμιά φορά στα αστυνομικά το ζητούμενο δεν είναι ποιος είναι ο δολοφόνος, αλλά τα κίνητρά του. Εγώ βασίζομαι σε αυτό. Μάλιστα. Να ξαναπώ 219-47.000 για να κερδίσετε βιβλία από τον εκδοτικό οίκο Λιβάνη, το συγκεκριμένο μάλλον βιβλίο, Πριν χαθεί η νύχτα, της κυρίας Ευσταθίου. 219-47.000. Οι 4 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν θα κερδίσουν από ένα βιβλίο. Και ευχαριστούμε και πάλι τον εκδοτικό οίκο Λιβάνη. Ωραία, τα δώσαν τα βιβλία, τότε λοιπόν έχουν δοθεί τα βιβλία. Να πούμε ότι θα έχουμε άλλο ένα βιβλίο από τον εκδοτικό οίκο Λιβάνη, το οποίο θα μπει σε διαγωνισμό, όπως έχω μιλήσει και με την κυρία Κουβίνου που μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό, θα μπει σε διαγωνισμό από την επόμενη εβδομάδα. Πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους συμμετέχουν. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είναι ένα βιβλίο λοιπόν το οποίο κάποιος πρέπει να το πάρει και να το διαβάσει στις διακοπές του, κυρία Ευσταθίου. Αυτό θα μπορούσα να πω ότι μπορεί να το κάνει ανά πάσα στιγμή του χρόνου. Απλά επειδή στις διακοπές ήθιστε ο Έλληνας να διαβάζει περισσότερο λογοτεχνία, θα το πρότεινα. Δεν υπόσχομαι ότι θα χαλαρώσει διαβάζοντάς το. Το αστυνομικό, ναι. Ναι, υπόσχομαι όμως ότι θα περάσει κάποιες ώρες στις οποίες θα ξεχαστεί ίσως. Δεν θέλω να λέω και μεγάλα λόγια, θα ταξιδέψει, θα χαθεί. Θέλω να πω ότι απλά θα είναι ένα ανάγνωσμα που θα του κεντρήσει το ενδιαφέρον. Να ρωτήσω κάτι. Σε ποια χώρα διαδραματίζεται όλη η ιστορία? Διαδραματίζεται κατά βάση στην Ελλάδα. Ωστόσο, ένα μεγάλο κομμάτι του βιβλίου μας οδηγεί στην μακρινή Αυστραλία, διότι υπάρχουν στοιχεία που οδηγούν τους κεντρικούς ήρωες εκεί. Και διάβασα στο πιστόφυλλο ότι η πρωταγωνίστρια είναι δημοσιογράφος. Ναι. Ό,τι με συναρπάζει αλλά και με δυσκολεύει και δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω στην πραγματική μου ζωή, το κάνω βιβλίο. Πολύ ωραία. Ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να πούμε, τα μικρά ονόματα των νικητών είναι η κυρία Σεβαστή, η κυρία Αθηνά, η κυρία Βίβιαν και ο κύριος Δημήτρης. Λοιπόν, συγχαρητήρια για το βιβλίο σας, θα το παραλάβετε. Θα σας έρθει στο σπίτι ταχυδρομικά από τον εκδοτικό οίκο. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κυρία Ευσταθίου. Εγώ ευχαριστώ θερμά για τη φιλοξενία. Και το νέο σας βιβλίο να είναι επιτυχημένο όπως και όλα τα προηγούμενα 9. Να είστε καλά. Και εσείς πολλές επιτυχίες εύχομαι στην δουλειά σας, τη δύσκολη όπως είπα, αλλά και συναρπαστική. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.